Αυτό που πρέπει να παραδεχτώ στη Microsoft είναι η επιμονή της να δίνει συλλεκτικές εκδόσεις των κονσολών της στα χρώματα μεγάλων κυκλοφοριών του Xbox. Το έκανε πρόσφατα με το Halo 5, το ξανακάνει τώρα με το Gears of War 4. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση, κατά λάθος, έφτιαξε ίσως την ομορφότερη κονσόλα που έχω δει. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτό είναι το Xbox One S ντυμένο στη θεματολογία του ολόφρεσκου Gears of War 4, για το οποίο αναλυτικό βίντεο review θα βρείτε σε link στην περιγραφή. Στα χέρια μου έφτασε από τη Microsoft Αμερικής, γι' αυτό και θα δείτε μερικά λογότυπα ηλικιακής ταξινόμησης και βίσματα σε ανάλογα πρότυπα. Επίσης, να σημειώσω πως διατίθεται σε πολύ περιορισμένες ποσότητες. Το πρώτο πράγμα που βρίσκω ανοίγοντας το λιγάκι διαφορετικό από το συνηθισμένο κουτί είναι ένα μακρόστενο Quick Start Guide. Έπειτα, μέσα σε ένα κουτί υπάρχει ένα απόκομμα με κωδικό για το ψηφιακό αντίτυπο του Gears of War 4, αναμενόμενα, ένας κωδικός για 14ημερη Gold συνδρομή στο Xbox Live και η βάση της κονσόλας για τις περιπτώσεις της κάθετης στήριξης. Στο πακέτο δίνονται επίσης ένα ποιοτικότατο και αρκετά μακρύ HDMI καλώδιο, καθώς και το καλώδιο της τροφοδοσίας. Να σημειώσω πως στο One S πλέον το Power Brick είναι εντός της κονσόλας. Ας ξεκινήσω με το χειριστήριο. Και αυτό έχει βαφτίσει στο αίμα σήμα κατά τεθέν του Gears of War. Εκτός από σταγόνες, στις δύο άκρες υπάρχουν χαραγμένες ανάγλυφες νυχές. Το χειριστήριο θέλει γενικότερα να δείξει την ταλαιπωρία του και το κάνει ακόμη και στο D-pad με ένα μαύρο δαχτυλικό αποτύπωμα. Από εκεί και πέρα, ένα Omen λογότυπο στολίζει την αριστερή πλευρά, ενώ πίσω στα grips, όπως συμβαίνει σε όλα τα νέα χειριστήρια του Xbox One S, υπάρχει textured επιφάνεια. Συνολικά η αίσθηση, αλλά κυρίως η όψη, είναι ανεπανάληπτη. Περνάω στην κονσόλα. Από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω με το θέαμα. Δεν ξέρω για εσάς και σίγουρα μιλάμε για υποκειμενική άποψη, αλλά εγώ δεν έχω δει πιο κομψή και όμορφη κονσόλα. Ίσως γιατί λατρεύω και το εικαστικό του Gears of War. Η κονσόλα είναι κατακόκκινη σε όλο το μήκος και το πλάτος της, όπως και στο χειριστήριο, έτσι και εδώ οι ανάγλυφες γρατζουνιές δίνουν τον τόνο. Ένα μεγάλο Omen λογότυπο κρύβεται στις γρίλες του εξαρισμού της κονσόλας, ενώ το νέο logo των COG καλύπτει μεγάλο μέρος του πάτου. Εκεί, με μικροσκοπικά γράμματα, υπάρχουν και χαιρετίσματα από το Seattle. Ας πω λίγα πράγματα για το Xbox One S γενικότερα. Καταρχάς, αυτή η έκδοση που έχω εγώ στα χέρια μου είναι συλλεκτική και έχει 2 TB αποθηκευτικό χώρο. Οι κανονικές εκδόσεις έχουν 500 GB και 1 TB. Από εκεί και πέρα η κονσόλα είναι 40% μικρότερη από το Xbox One, αλλά επειδή έχει το Power Brick μέσα, έχω την εντύπωση πως είναι αρκετά πιο βαριά. Το Xbox One S έρχεται με HDR υποστήριξη, 4K έξοδο για ταινίες και παιχνίδια, στα οποία φυσικά κάνει upscale, ενώ είναι η μοναδική κονσόλα που ενσωματώνει 4K Blu-ray player της Sony. Τα υπόλοιπα τεχνικά χαρακτηριστικά δεν παρουσιάζουν αλλαγές, ωστόσο το Digital Foundry βρήκε την GPU ελαφρώς overclocked, άρα και λιγάκι πιο αποδοτική. Η Microsoft βέβαια για αυτό δεν λέει τίποτα, αλλά μάλλον ισχύει. Όσον αφορά τις εξόδους, έχουμε HDMI in και out, 2 USB, έξοδο IR, θύρα για οπτική ίνα και φυσικά Ethernet. Υπάρχει και μια USB θύρα μπροστά κάτω από το tray του Blu-ray. Το eject button πλέον είναι μικρό και λιτό, όπως ακριβώς συμβαίνει και με το πλήκτρο συγχρονισμού με το controller. Γενικά, εκτός από εμφανισιακά, πρόκειται για εξαιρετικά ποιοτική κατασκευή. Η εφαρμογή στη βάση είναι απλή και άπαξ και κάτσει πάνω σε αυτή, το μεγαλείο του σχεδιασμού στα χρώματα του Gears of War 4 ξεδιπλώνεται με περίσσιο θράσος. Το Gears of War 4 Limited Edition Xbox One S κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με τιμή κοντά στα 450 ευρώ. Αν ενδιαφέρεστε, βιαστείτε γιατί τα αποθέματα είναι πολύ λίγα. Κατά τα άλλα, για εμένα είναι ίσως η ομορφότερη επίσημης έκδοσης κονσόλα που έχω δει ποτέ από κοντά. Για πείτε μου και εσείς στα σχόλια πώς σας φαίνεται. Αυτά τα λέμε στο unboxholics.com.